χαρτί. Ποιος? Και από πού ήταν ο Αυτός ο Θεός. Α, η κατέβει εδώ. Ναι, και είχε ένα κομπιούτερ. Πού στο Παγκράτη ήρθε? Ναι, είχε εδώ. Έχει εδώ πιο κάτω σπίτι αυτός. Ναι, κάπου μένει. Ήρα δεν ήταν. Και δεν μιλάει. Του λέω γεια σου Ηρακλή. Καηδούρ είναι. Ναι, ένα πουλάει. Ήταν και ο Δίας προχτές εδώ. Παιδιά σαν τουλάπα. Αφού είναι ο Ηρακλής. Αφού Ναι, ο Ηρακλής ναι, είναι. ο Ηρακλής. Και ο Δίας είχε κατέβει προχτές εδώ. Ναι, μου λέει ένας έχουν έρθει, λέει, γιατί όπως είναι η γη, που γυρνάει γύρω από τον ήλιο, Ναι. έχει φύγει από τη θέση της. Ποια, ο ήλιος ή η γη. Η γη. Α. Και τι θα γίνει? Και αυτοί προσπαθούν να την αναφέρουν. Ο άλλος με τους αόρατους δεν τους ξανασυνάντησες που ρίχνανε πιπέρι. Είδες, το έδειξε το έργο. Το έχω δει αυτό. Πιπέρι, Έβλεπα στον δρόμο, τα φύλλα. Αυτό Το χώμα. Και λέω τι να το κάνω το σταυρό. Και έφυγα, δεν πήγα, άμα πήγαινα ήταν το τρόμο. Αυτός να προσέχεις το βράδυ. Περιμένα. Πιπέρι θέλουν αυτοί. Πιπέρι, ναι, σκοτώνει το πιπέρι. Από την ιερή πιπεριά. Άρα, λαμβάνω. Πού πας τώρα, πας για ύπνο? Ναι, μόνο. Έδειξε ένα μαλάκα ειδότο, είδατε, στο Σταρ. Τι έκανα? Με τις τσόντες. Γύρναγε οι τσόντες. Όχι. Δεν το είδες, στο Σταρ. Θα το δούμε τώρα στο ίντερνετ. Άμα ναι, βάλε το Σταρ που είχε. Τι ώρα είναι. Στις 10. Χάλασα σανσέρ. Καλά. Γιατί. Έλα. Για πάτα το. Κάτι έλα, πατάς, έλα. κάτι πατάς. Πρόσεχε.